Στον 17ο αιώνα και συγκεκριμένα το 1670 στην Αγγλία χρησιμοποιούσαν ένα σπιτικό σιρόπι για τον βήχα βασισμένο σε φυσικά συστατικά. Για να το φτιάξετε θα χρειαστείτε 115 γραμμάρια γλυκόριζα, 30 γραμμάρια αδίαντο, 15 γραμμάρια σπόρους γλυκάνισου, περίπου 2 λίτρα νερό. Αφήνετε τα υλικά να μουλιάσουν για περίπου 10 έως 12 ώρες. Στη συνέχεια βράζετε το μείγμα μέχρι να μειωθεί στο μισό. Όταν το υγρό μειωθεί, προσθέτετε περίπου 450 γραμμάρια ζάχαρη και συνεχίζετε το βράσιμο μέχρι να γίνει σιρόπι. Σουρώνετε και αποθηκεύετε σε γυάλινο δοχείο. Η παραδοσιακή οδηγία της εποχής ήταν να καταναλώνονται 2 κουταλιές πριν τον ύπνο. Μπορείτε να το διατηρήσετε σε γυάλινο δοχείο στο ψυγείο για περίπου 1 εβδομάδα ώστε να παραμένει φρέσκο. Γι' αυτό προτιμήστε να φτιάχνετε μικρές ποσότητες. Αν παρατηρήσετε αλλαγή στη μυρωδιά ή την υφή, μην το χρησιμοποιήσετε.